θα μας πείτε τους κανόνες του παιχνιδιού επιγραμματικά, πώς ακριβώς παίζεται. Επιγραμματικά το παιχνίδι είναι ένα ομαδικό άθλημα. Παίζεται από δύο ομάδες που η κάθε μία έχει τρεις παίχτες μέσα στο γήπεδο και τρεις αναπληρωματικούς. Διαρκεί 2-12 λεπτά καθαρού χρόνου με 3 λεπτά ανάπαυλα. Κάθε ομάδα έχει δικαίωμα να κάνει 4 αλλαγές, 3 συν 1, αν έχει χρησιμοποιήσει μία στο πρώτο ημίχρονο, και να πάρει και 3 time out. Οι κανόνες λένε ότι πρέπει πάντα η μπάλα να έχει τουλάχιστον μία επαφή στα πρώτα 6 μέτρα και τουλάχιστον άλλη μία στα επόμενα 6, διαφορετικά είναι πέναλτι. Η κάθε ομάδα έχει δικαίωμα από την πρώτη σε επαφή με την μπάλα να εκδηλώσει την επίθεσή της και η μπάλα να περάσει στο κέντρο μέσα σε 10 δευτερόλεπτα. Και το γήπεδο είναι ένα γήπεδο όσο διαστάσεων 9x18, όσο είναι ένα γήπεδο βόλεϊ δηλαδή, με τέρματα πλάτους 9 μέτρων και ύψους 1 μέτρου και 30 εκατοστών. Η γνωριμία των σχολείων αυτές τις μέρες με το άθλημα και με τα παιδιά εδώ, τους αθλητές, πώς είναι? Είναι εντυπωσιακό το πώς ανταποκρίνονται τα παιδιά και έχουμε κάνει πάρα πολλές παρουσιάσεις. Αυτό που μας έκανε εντύπωση εδώ ήταν ότι είχαν μια αρχική ενημέρωση όσον αφορά τη συμπεριφορά τους και έτσι μας διευκολύνανε αρκετά, γιατί ήταν αρκετά ήσυχα. Γνωρίζανε ότι πρέπει να τηρούν κάποιους κανόνες ησυχίας μέσα στο γήπεδο και έτσι δεν χάσαμε καθόλου χρόνο σε αυτό και μπορέσαν να δουν περισσότερα πράγματα. Οπότε κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού πρέπει να υπάρχει απόλυτη ησυχία. Πρέπει να υπάρχει απόλυτη ησυχία από τους θεατές και από αυτούς που βρίσκονται μέσα στο γήπεδο, ιδιαίτερα όταν οι παίκτες πρέπει να κάνουν ησυχία όταν εκδηλώνουν επίθεση. Οι παίκτες και οι προπονητές που βρίσκονται στον πάγκο δεν μπορούν να μιλάνε καθόλου παρά μόνο στα time out ή όταν έχει σφυρίξει ο διαιτητής ότι η μπάλα έχει μπει γκολ ή έχει βγει έξω από το γήπεδο. Πάντως είναι ένα παιχνίδι που έχει ιδιαίτερη δυσκολία. Έχει ιδιαίτερη δυσκολία διότι κανείς δεν βλέπει τίποτε όταν παίζεται. Πολλές φορές και οι θεατές ακόμη ξεχνάνε ότι αυτοί που παίζουν μέσα δεν βλέπουν τίποτε. Και ενώ εάν θα το εκείνη τη στιγμή το σκεφτούν και το συνειδητοποιήσουν, καταλαβαίνουν ότι όχι απλά είναι κάτι δύσκολο, αυτό που βλέπουν είναι κάτι, ένα προϊόν πολλής δουλειάς, πάρα πολλής δουλειάς. Θέλει φοβερά αντανακλαστικά, είδαμε. Θέλει μεγάλη ταχύτητα, θέλει απίστευτη συγκέντρωση και έχει πάρα πολύ μεγάλη ένταση το παιχνίδι, οπότε καταλαβαίνετε ότι ο αυτοέλεγχος είναι ένα σημαντικό κομμάτι που πρέπει να έχει ο αθλητής ώστε να μπορεί να ανταποκριθεί σε δύσκολους αγώνες. Αύριο λοιπόν είναι μεγάλη μέρα εδώ για την πόλη. 6 ώρα υπάρχει ένα κάλεσμα, για πείτε μας λίγο. Λοιπόν, αύριο είναι η τελευταία μέρα που είμαστε εδώ στην Καλαμάτα, καλεσμένοι από τα εκπαιδευτέρια Μπουγά, τους οποίους και ευχαριστούμε ιδιαιτέρως. Θα παρουσιάσουμε ένα κανονικό αγώνα πλέον με τους αθλητές της Εθνικής Ομάδας. Θα είναι ένας αγώνας όπως ακριβώς γίνεται σε διεθνές επίπεδο, με τους κανόνες, με ένταση, με πάθος για την νίκη. Και σας καλούμε όλους να το δείτε, γιατί πραγματικά αξίζει τον κόπο. Δημήτρη, η παρουσία σας εδώ στην Καλαμάτα πώς σας φαίνεται και σαν ομάδα που έρχεστε και πιο κοντά, γιατί αυτές οι αποστολές δυναμώνουν και τις δικές σας σχέσεις? Προφανώς. Εδώ στην Καλαμάτα νιώσαμε πραγματικά η κοινωνία να μας αγκαλιάζει. Κάναμε και χθες το βράδυ μια βόλτα στην πόλη και οι αρχές και τα εκπαιδευτήρια του Μπουγά που οργανώνουν την όλη εκδήλωση μας έκαναν να νιώσουμε ότι είμαστε αυτό που λένε στον αθλητισμό εντός έδρας. Πολύ όμορφα νιώθουμε, είναι πολύ όμορφο και συγκινητικό που τόσα παιδιά παρακολουθούν και γνωρίζουν τον γκόλμπολ και βοηθάνε και εμάς να νιώθουμε ακόμα πιο όμορφα και ζεστά, αλλά και αυτά παίρνουν κάποια γνώση και κάποια παιδεία που θα βοηθήσει πολύ στην εξέλιξή τους ως πολίτες. Να πούμε δύο λόγια για τους στόχους της ομάδος για το 19. Τι έχετε βάλει σαν στόχο? Βεβαίως. Η ομάδα έχει ραγδαία ανάπτυξη προς το καλύτερο τα τελευταία χρόνια. Υπάρχουν νέα παιδιά τα οποία είναι στην πρώτη γραμμή. Εγώ είμαι πιο πίσω πια. Για τι ηλικίες μιλάμε? Μιλάμε για παιδιά που αυτή τη στιγμή είναι από τα 16 μέχρι εμένα που είμαι 45. Αλλά τα νέα παιδιά τα οποία έχουν ενταχθεί στην ομάδα είναι πλήρως ανταγωνιστικά.
σε παγκόσμιο επίπεδο πια. Και μέσα σε 2 χρόνια η ομάδα έχει αγγίξει ήδη, είναι ήδη στην πρώτη ευρωπαϊκή κατηγορία, οι οποίες είναι 3 ευρωπαϊκές κατηγορίες, η Γ, η Β και η Α. Διαδοχικές επιτυχίες πρόπερση και πέρυσι μας φέραν στην Α κατηγορία. Και φέτος η ομάδα θα αγωνιστεί τον Οκτώβριο στο Πανευρωπαϊκό Πρωτάθλημα της πρώτης κατηγορίας, με στόχο τη διάκριση και την πρόκριση στην Παραολυμπιάδα του Τόκιο. Είναι εφικτός, δύσκολος, πολύ δύσκολος, αλλά εφικτός στόχος, γιατί το επίπεδο των παιδιών που θα αγωνιστούν είναι πάρα πάρα πολύ ψηλό πια. Και η δουλειά που γίνεται είναι σε άλλη βάση. Μήτρε, αυτή είναι η μπάλα του αγώνα, έτσι. Ναι. Για κούνησέ τη λίγο. Έχει 3 κουδουνάκια μέσα. Τα οποία βοηθάνε στον προσανατολισμό, έτσι ώστε ο αθλητής να μπορέσει να ακούσει την μπάλα, έτσι ώστε να αμυνθεί όταν έρχεται την μπάλα προς τα πάνω του ή στο κενό, προκειμένου να υπερασπιστεί την εστία που είναι πίσω. Που είναι τεράστια. Είναι 9 μέτρα επί 1,30 και ύψος 1,30. Ναι. Η άμυνα γίνεται με 3 άτομα, οπότε και πρέπει να πέσουν συντονισμένα, έτσι ώστε να καλύψουν το κενό αναλόγως που κατευθύνεται η μπάλα, ακούγοντάς τη πάντα. Για δείξε λίγο εδώ στο φίλο μας το Γιάννη πώς γίνεται ένα σουτ. Ναι. Ωραία, Γιάννη. Έχει. Πάρε την μπάλα με το αριστερό σου χέρι. Η τεχνική είναι η απλή τεχνική. Ας αφήσουμε τις στροφές. Έχεις βρει την ευθεία σου με την πλάτη στο οριζόντιο δοκάρι, τεντώνεις το χέρι κάτω, ο αγκώνας είναι ανοιχτός, κάνεις 1-2 βήματα, την τεντώνεις πίσω και την ρίχνεις συρτά, έτσι ώστε η πρώτη επαφή της μπάλας να είναι πριν τα 6 μέτρα. Μετά τα 6 μέτρα χρεώνεσαι πέναλτι. Λοιπόν, για ξεκινά. 1-2 και σουτ.